Καλησπέρα παιδιά, Black Wolf εδώ και σήμερα κάνουμε άλλο ένα βίντεο Minecraft. Τα δεύτερα, λογικά. Και σήμερα βλέπετε αυτό το κομμάτι του Flex. Ήταν το μόνο μας φαγητό. Και αυτός είναι ο λόγος που σήμερα θα να πω για εκείνη φωνή του. Επίσης να φτιάξω λέντες. Θα πεις, Σίμω, πώς και αποφάσισες να φτιάξεις λέντες? Στήξε. Το χρειάζεται. Άφησε αυτό να στήξει. Εντάξει, ωραία, ακριβώς. Περίπου πόσο χρειάζεται. 54 Jesus Christ. Δεν θα φτάνουν. Οκ, να ψάξω εργαλεία. Updates. Ωραία. Να δούμε, ποια μας έχουν τελειώσει. Αυτά βγάλουμε. Αυτά βάλουμε. Έχουμε αυτό, ωραία, τα έχουμε όλα. Αλλά μας τελειώσει και έξινα, οπότε βούλα στην αξίνα. Βάλε και αυτό. Αυτό. Και εδώ αυτό, ωραία. Έχουμε τα πράγματα που είμαστε. Θα πάμε. Τώρα τι δεν έχουμε. Πάμε για mine out. Πρέπει να βρούμε μια ισχυρή αστεία. Καλά να δούμε τι κάνουμε. Γιατί μου το έκανες αυτό? Οκ. 3. Τέσσερα, 5, 6. Ουσιαστικά πρέπει να κατέβω όλο αυτό. Ομιτζή, γιατί? Οκ, δηλαδή είναι turn up. Ναι, Didi, έβγηκα μια λαντέρνα του πάνω, ναι. Τώρα πρέπει να πάω με τα πόδια εκεί. Τα καταφέραμε, we did it. Αυτό το μικρό νησάκι θα είναι το σπίτι μας τελικά. Ωραία, κοίτα πόσο γκουτσίκα φαίνεται. Μικρό νησάκι. Θα χρειαζόμαστε και σαν... Πολύ 2, 3, 4, 5, 6 σαν θα πάρω. Γιατί κατευθείαν φαγητό, ναι. Χαίρετε, 6 σαν το πολύ 10 για να φτιάξω αυτό. Άντε, έσπασε. Ναι, και, φίλε, αυτό το μέρος είναι γεμάτο καλό αυτό. Chicken. Φίλε, γιατί λέγει τόσο γρήγορα εμένα? Επειδή τρώω. Παιδιά, ίσως
you chicken? Where are you chicken bitch? Και όπως φαντάζεστε δεν το περίμενα έτσι. Να πάω ας πούμε κάπου και να βρω τικετία από αγορώνια και γυαλάδες. Περίμενα να είναι κάπως δύσκολο. Έλα το έχουμε. Κάτσε little bit. Οκ, δεν έπιασα. Πάμε τώρα μέχρι σπίτι. Δεν πιστεύω να ξεμείνουμε το πολύ γρήγορα. Όταν ξεμείνουμε θα ξεμείνουμε, αλλά όχι τόσο γρήγορα. Πω φίλε, πεινάει αφόντεστο. Είμαι 8. Turn up. Let's cool dinner. We're going for a ride. Okay, let's go. Φέρω στην security. Που, δεν είναι. Πάλι καλά δεν είναι πανσέλινος. Είναι μισό φωτό. Ακόμα να βρω code. Τέλεια. Να σκοτώσετε το μάσκο. Από πίσω έχουμε γελάδια τέλεια. Άντε μάσκο μου θα λύσεις επειδή έτσι γουστάρω. Το καλό ότι είμαι σε μάσκο μάλλον είναι ότι θα μεταδώσω το μάσκο. Και μάλιστα γρήγορα. Ναι, παιδιά, έφτασα. Δεν βλέπω την δουλειά μου. Μόνο την βίντεο να ψηθούν. Αχ, ωραία πώς. Voilà, τα και στο μήνυμα. Ήδη, κούκκι πόρτσο. Χρειάζω τουλάχιστον. Εγώ το πάω, χρειάζω τουλάχιστον 2. Όπα, κάτσε 6, ωραία, μπορώ να πεις κάτι. Πιστεύω. Μπορώ να πείξω, τι ώρα. Μπορώ να πείξω. 5, ένα leather hat. 6, 7. Φορά καπέλα. Δεν φαίνονται τα μάτια του παιδί μου. Γιατί. Είναι σαν νεκρό κεφάλι τώρα. Τέλεια, χάλασε όλο το σκηνή. Επειδή μόνο και μόνο ήθελα να χωρίσω να πω... Πού το τζόκι. Φίδε. Επίσης θέλω να φίξω τζόκι. Άντε ψήσου, καλά, όσο ψήνεται αυτό, εμείς πάμε για τζόκο. Δείτε πόσο απλό είναι. Καλά, μπορεί να βρούμε code. Απλώς για να είμαστε σίγουροι, αν ξεμείνουμε από code, παίζει και αυτό. Πώς μου το έχω, ναι, έχω τα samplings, λοιπόν, ακούστε τι θα κάνω. Θα βάλουμε εδώ απλό ένα sampling. Απλό ένα sampling για what's that? Got them less. Okay, I like that. Hey, you little punky. Hey, God. Yeah, shut up. Udah. Where's my... When is the place? Si no muevo, se escriba. Se lo tira. Turn up. No, let me say this. Πάλι λίγο πιο γρήγορα. Να, βρήκα mine. Ναι, αλλά χρειάζεται code for this. Να πω στο mine. Ίσως και αν έχει code απ' έξω.
Please have some gold. Δεν έχει καθόλου gold. Ωραίο mine. Διαπέτει αυτή η περιοχή να μην έχει καθόλου mine. Έλα τάκι. Ναι, οκ, ήρθαμε εδώ για τσάκολο για να το... Αλλά... Κόψε. Τσάρκο. Ξέρετε πως έχουμε τσάρκο. Παντελήν ξέρετε. Όσοι δεν είστε, αυτό θα μάθετε σήμερα από τον Black Wolf. Μου μπόρες. Χωρίς παρεξήγηση. Παιδιά, ούτε εγώ δεν ήξερα. Δεν σχολιάζω, ούτε εγώ δεν ήξερα. Όταν το πρωτοπήρω, δηλαδή το Minecraft, ξανά πρώτο τώρα για να δω πώς έχει το κόσμο. Και μου είπε να φτιάξω charcoal, δεν ήξερα. Και ξέρετε πώς το βρήκα. Το βρήκα ψάχνοντας στο ίντερνετ. Και ήταν τόσο απλό όταν το έμαθα. Παιδιά, τρελάθηκα. Στην αρχή νόμιζα ότι χρειάστηκα τσέα. Δεν μου έχει πει. Ωραία, μάζεψα και εδώ. Let's go! Son of a bitch! Wow! Έχουμε άλλη μια μέρα. Αυτή είναι δηλαδή. Για βίντεο. Αχ, τι ωραίο σκοπός το Minecraft. Ρε παιδιά, δεν συμφωνείτε ότι το Minecraft είναι ένα πολύ ωραίο. Καλά, όσοι είστε φαν του Minecraft, φυσικά και συμφωνείτε. Όσοι δεν είστε, πάλι δεν συμφωνείτε. Τι. Άνοιξα το PC μου, τον έχω ανοιχτό για να ανεβάζω μετά τα βίντεο. Οπότε, μάγια μου mushroom, δεν θα μου πετάξει mushroom. Τι μου πέταξες, δεν μου πέταξες mushroom. Ευχαριστώ. Αχρηστό. Αν μου πέταξε mushroom, θα το εκτιμούσα πολύ. Αριστερά. Come on. Έφτασα. Έχει λίγο πέτυχη. Don't thinking hammer. Okay. Hammer down, thinking hammer man. Όχι, το δω. Αλλά να είχα. Πάω να διαπανήσω mushroom. Ένα. Αφού βρω. Δεν μπορώ να λάβει και να βρω διαπάνει. Mushroom. Είστε mushroom. Δεν μπορώ να βρω mushroom. Στο καλό. Έχω πάει κάπου και έβρισκα στην υγεία και τώρα δεν μπορώ να βρω. Φανταστείτε τι το είναι. Έχει ο κόσμος του Minecraft. Εκτός από ρεύμα. Παιδιά, φαντάζεστε να είχαν γίνει εγώ ας πούμε. Ο κόσμος του Minecraft τώρα κάτι δεν θα δω. Τι είσαι και αυτά. Είναι ήδη 5 φίλια. Cause it's hey. Θα βάλω εγώ. Καλά, δεν μου φτάσει. Πω, το σόρι έχει πιο πολύ προτεραιότητα, sorry. Ωραία, φίλε. Θα βάζουμε την μισή άλλη μέρα. Ας πάμε να ψάξουμε μάσο. Στο μάσο, να έχει πολλά. Εγώ το πήγα σε ένα σημείο και έβρισκα πολλά. Και έτσι, ένα mushroom, ένα. Εγώ ξέρεις τι ήθελα να μου δώσεις όμως ρε mushroom. Ένα κοκκινό mushroom.
δεν μου λες. Για πώς ομιλεί. Θα πω πάνω στην διαμέρη να δρομάσω. Μη μ' ακούσετε. Δεν κάνετε ότι δεν τα ακούσετε. Δεν τον ακούσετε παρέα. Lucky turn. Lagi mau kita bucket. Oke. Bucket. Okay. What the hey. Anne. To. Έτοιμο μάσον σου. Αυτό είναι για να... Πού είναι? Μάσον σου. Πιστεύω το σύγχρονο πιο ρευστό. Μπάκεντο. Άντε ψήστα να τελειώνουμε στο λουτσακό. Ήθελα να παιδιά του. Δεν μου αρέσει. Είναι το πιο συμπέρκει δεν μου αρέσει. Για το ξέρω. Έκανα όσο βγάλω να το έχω και εγκρίνει. Και αν δεν πιστεύετε ότι βραβιάζει, μόλις κοιτάξουμε από εδώ, βλέπετε το τέλειος και τελείωσε ότι σιγά το διάζει. Νομίζω, αν το κλείσω, όχι μόλις βραδιάζει, το κλείσω μόλις τελειώσω με αυτά. Ωραία. Πιστεύω να δώσω αυτά. Αν μου τελειώσω με τα κάψιμα, δηλαδή αυτά. Πάλι θα έρθει και έτσι φτιάχνω το τσάρκο. Χρειάζεται ένα πουρπλάν και ένα πουρ. Ξανά. Ω, παιδιά μου το θυμήθηκα αυτό. Και η βάση της κλάνης. Και όταν κοιτάει στο σπίτι τη δουλειά, το λέω που Somebody come on, somebody come me. I mean, no, blah. Por Dios. Quando fizeram comigo, ai, bate, falei, sorri. Só leve eu pude nascer, estou vivendo. Se leve eu te jangares, caranya buscando yo. Money, como no pena. Tora, cena. Why was this party? Happy. Se leve eu pude nascer, estou vivendo. Πω, παιδιά, έλες.
Πώς έχουμε να ψήσουμε. Άντε τώρα να λεβώσει και τα βίντεο. Στο σπίτι στη δουλειά, δεν βλέπει από πουθενά θες, κατά μια του σκανδάλια. Την μολονίνια, αμαλονίνια, μανιά με γενιά, πάει Βασίλη πάλι, δεν βλέπει από πουθενά θες, το γέλιο σπίτι στη δουλειά. Πουθενά θες, κατά μια του σκανδάλια. Και πάλι θα έρθει ο κόμμος γύρνα. Οκ, μόλις ετοιμαστεί αυτό. Γεια σας από τώρα Black Wolf εδώ και ο Βασίλης θα σας χαιρετά. Γεια! Και σε βλέπει από και... Έχουμε δύο κλάσ, ωραία. Τα βλέπετε έτσι, μια χαρά είμαστε. Σε βλέπει από και να θε στο σπίτι, στη δουλειά. Και όπως βλέπετε εγώ είμαι στη δουλειά, οπότε μάλλον θα με ευχαριστήσει. Γεια σας.